Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το Στρόβολο εδώ που σε πολύ λίγο θα γίνει το μεγάλο ντέρμπι της 8ης αγωνιστικής του Γενικού Πρωταθλήματος ανάμεσα στο Κεραυνό και την ΕΝΑΔ. Έχουμε κοντά μας τον προπονητή της ΕΝΑΔ, τον κύριο Τάκη Μιναλάη. Καλησπέρα, coach. Καλησπέρα σε όλους. Ένα δύσκολο παιχνίδι σήμερα. Ο Κεραυνός ο πρωταθλητής του πρωταθλήματός μας. Εσείς πώς το βλέπετε αυτό το παιχνίδι, πώς θα το αντιμετωπίσετε το Κεραυνό? Νομίζω όλοι θα συμφωνήσουν μαζί σας. Είναι ένα από τα δυσκολότερα παιχνίδια όταν αγωνίζεσαι στην έδρα της ομάδας η οποία είναι κατά κόρον τα τελευταία χρόνια και πρωταγωνίστρια και πρωταθλήτρια. Εμείς αισιοδοξούμε όμως, δεν φοβόμαστε τον Κεραυνό, το σεβόμαστε. Τον έχουμε αντιμετωπίσει τα τελευταία χρόνια αρκετές φορές. Οι παίχτριες μου σιγά σιγά, ειδικά οι νεότερες, αποκτούν τη σχετική εμπειρία που μπορούν κάθε παιχνίδι να παρουσιάζουν κάτι καλύτερο. Πιστεύω ότι και σήμερα με την προσθήκη της Μπάττον η ομάδα μας είναι καλύτερη, έχει παρουσιαστεί καλύτερη τα τελευταία παιχνίδια και ευελπιστώ ότι θα τα καταφέρουμε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Ήταν σαφώς σε αυτό το γεγονός των νεότερων παιχνιδιών, οι οποίες σιγά σιγά παίρνουν λεπτά συμμετοχής και εμπειρίες και προσφέρουν στην ομάδα. Είναι πολύ σπουδαία ταλέντα. Εδώ και δύο χρόνια δειλά-δειλά έχουν καθιερωθεί και αν αναλογιστεί κανείς ότι στην πεντάδα της ομάδας αγωνίζονται τρεις καλαθοσφαιρίστριες γεννηθήσεις του 2000, αυτό λέει πολλά. Είναι υποσχόμενο μέλλον όχι μόνο για την Ενάδα αλλά για την Κυπριακή καλαθόσφαιρα. Πιστεύω ότι χρόνο με το χρόνο θα δικαιώσουν τους σκόπους τους οποίους έχουμε καταβάλει όλοι και οι ίδιες και ο προπονητής και οι γονείς τους και όλοι στο περιβάλλον της Ενάδα. Σε ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε κοντά μας και τον προπονητή του Κεραυνού, τον κύριο Χρήστο Στυλιανίδη. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Το παιχνίδι σήμερα με τον έναν από τους βασικούς αντίπαλους για την κατάκτηση του πρωταθλήματος είναι να την κερδίσατε στον πρώτο γύρο αλλά και στο Super Cup. Πώς το βλέπετε το σημερινό παιχνίδι? Εντάξει, καμία σχέση το σημερινό με τα άλλα παιχνίδια, γιατί η Ενάδα στα προηγούμενα παιχνίδια δεν είχε ξένη. Που αντιλαμβάνεσαι το πόσο σημαντική είναι μια ξένη μέσα στην ομάδα. Για μένα πάντα είναι υπολογίσιμη η ομάδα η ΕΝΑΔ. Δεν είναι τυχαία που πήγαινε πέρσι στον τελικό, δεν είναι τυχαία που είναι η τρίτη ομάδα του πρωταθλήματος ή τώρα ακόμα και στη δεύτερη θέση. Έχει ένα σύνολο Κυπραίων παιχτών που στελεχώνουν και την εθνική ομάδα και την UAT, οι οποίες είναι πολλά χρόνια μαζί και ξέρει μια την άλλη. Συν οι Αμερικάνα που έχουν φεύγει, που από ό,τι είδα, από ό,τι έμαθα, είναι αρκετά καλή κοπέλα, καλή παίχτρια. Από εκεί και πέρα, εμείς είμαστε ο Κεραυνός, παίζουμε στην έδρα μας. Στόχος μας είναι να κερδίσουμε, στόχος μας είναι το πρωτάθλημα. Εντάξει, υπάρχει ένα θέμα. Εντάξει, είμαστε λίγο τρεις εβδομάδες χωρίς παιχνίδι λόγω του ότι περάσαμε στο κύπελλο χωρίς αγώνα. Ήταν το πεπό μας την περασμένη εβδομάδα. Ελπίζω να μην μας επηρεάσει και να παίξουμε αυτό που ξέρουμε. Ήταν ακριβώς η επόμενη ερώτησή μου, αυτό το κενό, το διάστημα. Εντάξει, δεν είναι. Έτυχε. Δηλαδή, περάσαμε χωρίς αγώνα στο κύπελλο. Μετά έτυχε να ήταν το πεπό μας. Παίζουμε τώρα. Από τη μια, αν σε βοηθά να δουλέψεις περισσότερο, αν έχεις τραυματισμούς, να επανέλθεις. Από την άλλη, σε αφήνει εκτός αγωνιστικά, γιατί δεν έχεις και φιλικά παιχνίδια να κάνεις. Να δούμε πώς θα βγει στο γήπεδο. Ωραία, ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία. Να πούμε ένα καλωσόρισμα στην Γκάλια. Είναι μεγάλη τιμή για μας που θα σχολιάσει το παιχνίδι. Εντάξει, ό,τι καλύτερο υπάρχει στο γυναικείο και για το σχολιασμό, αλλά και για την, θα πω εγώ, για την ιστορία της, είναι γνωστή. Αλλά είναι τιμή μας που είναι εδώ και να μας δει και να μας σχολιάσει. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Επιστρέψαμε στο Στρόβολο. Είχαμε μια μικρή έκπληξη για εσάς, αλλά μας τη χάλασε ο κύριος Στυλιανίδης. Αποκάλυψε ποιος είναι ο συνυπηρετημένος μας καλεσμένος. Έτσι, έχουμε κοντά μας την Γκάλια την Παπαδοπούλου, την οποία σίγουρα όσοι λένε γυναικείο μπάσκετ, ακούνε τη λέξη γυναικείο μπάσκετ. Το πρώτο πρόσωπο που έρχεται στο μυαλό είναι η Γκάλια Παπαδοπούλου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για την αποδοχή να είσαι εδώ μαζί μας. Είναι ωραία να μεταδίδω παιχνίδι γυναικείου και νιώθω πολύ όμορφα που είμαι εδώ μαζί σας. Πάντως, όπως είδατε, η υποδοχή είναι από όλο τον κόσμο. Αμέσως σας αγκαλιάσαν με το που βρεθήκατε εδώ. Είναι ένα αίσθημα, νομίζω, που το ζείτε καθημερινά. Σίγουρα είναι ωραία να βιώνω την αγάπη του κόσμου και ειδικά αθλητριών και προπονητών. Είναι πολύ περίεργο και για μένα μετά από πριν 6 μήνες ήμουν σε αυτό το κήπεδο φορώντας τα αθλητικά και τη στολή μου και τώρα κάθομαι εδώ μαζί σας για να συζητήσουμε και να αναλύσουμε το παιχνίδι και γενικότερα τη γυναικεία καλαθόσφαιρα και νιώθω πάρα πολύ ωραία που έφυγα από ένα άλλο πόστο αλλά δεν έμεινα μακριά και είμαι εδώ πάλι για να μιλάμε πάλι για καλαθόσφαιρα. Βεβαίως και σαν προπονήτη της εθνικής ομάδας έχετε και μια άλλη ιδιότητα σήμερα, παρακολουθήσετε και τις παίκτρες από κοντά που είναι κάτι που πιστεύω ότι το κάνετε συνεχώς. Σίγουρα όσα παιχνίδια μπορώ να παρακολουθήσω με κοντά, είτε είναι U14, U16, U18 γυναικείο, γιατί
θέλω και οι κοπέλες να νιώσουν ότι μια κοπέλα που σταμάτησε μετά από τόσα χρόνια είναι κοντά, στηρίζει και βοηθά. Και με την παρουσία μου εδώ θέλω να δείξω ότι είμαι κοντά στις κοπέλες, τις παρακολουθώ και για τη συνέχεια της εθνικής ομάδας φυσικά. Να περάσουμε και στο σημερινό παιχνίδι. Κεραυνός Ενάδο, ο περσινός πρωταλλητής με τον περσινό φιναλίστ του κυπέλου. Τις έχουμε δει δύο φορές ήδη φέτος. Βέβαια, όπως πολύ σωστά τονίσανε και οι δύο προπονητές, ελαφρώς αλλαγμένη Ενάδ με την προσθήκη της ξένης καλαθοσφαιρίστριας. Τι πιστεύετε ότι θα δούμε σήμερα? Θέλω να πιστεύω ότι τα προηγούμενα δύο παιχνίδια κρίθηκαν σχετικά εύκολα, κέρδισε η ομάδα του Κεραυνού. Η ξένη, η οποία αγωνίζεται στο 3 και στο 4, πιστεύω θα δώσει μια άλλη δυναμική στην ομάδα της ΕΝΑΔ. Και πιστεύω ότι θα πάει ντέρπι το παιχνίδι. Κερδίζει σίγουρα στην εμπειρία ο Κεραυνός. Έχει καλύτερες παίχτριες, περσινός φιναλής και κυπελούχος και πρωταθλητής, όπως είπατε. Και εύχομαι το παιχνίδι να είναι κοντά για να μπορέσουμε να δούμε ένα καλό θέαμα μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Ο Κεραυνός, ο οποίος δεν έχει αλλάξει σε σχέση με πέρσι αρκετά πράγματα, έχει κρατήσει τον βασικό του κορμό. Έχει προσθέσει παίκτες που έχουν δώσει μια νέα ποιότητα, θα λέγαμε, στην ομάδα. Πιστεύετε ότι θα φτάσει πιο εύκολα από πέρσι φέτος στην κατάξυση του τίτλου? Θα σε διορθώσω λίγο. Έχει χάσει δύο παίκτες ο Κεραυνός σε σχέση με πέρσι. Απουσιάζει η ζωή, η Αθανασίου, η οποία είναι μεγάλη απώλεια για τον Κεραυνό, θεωρώ, στο κομμάτι των ψηλών. Είναι μια πολύ έμπειρη κοπέλα και η Κούλα Νικοδήμου, η οποία αποφάσισε να σταματήσει και αυτή. Προσθέθηκε η Αντριάννα η Κασάπη και η Στέφανη Νίκολα ψηλή. Οπότε πάλι με αυτές τις προσθήκες πιστεύω ο Κεραυνός θα είναι εκεί μέχρι το τέλος. Θα διεκδικήσει τον τίτλο μαζί με την ΑΕΛ και εύχομαι να δούμε και την ΕΝΑΔ, γιατί είναι κρίμα σε ένα πρωτάθλημα με 7 ομάδες να περιμένουμε να δούμε τα play-offs μαζί με την ΕΝΑΔ, μαζί με τον Κεραυνό και την ΑΕΛ. Θέλω να δω ακόμα μια-δύο ομάδες να είναι κοντά και η ΕΝΑΔ νομίζω είναι μια ομάδα που μπορεί να κάνει ζημιά ή αν μπορέσουμε να τη δούμε και στους τελικούς, γιατί όχι. Είχαμε και κάποιες προσθήκες, μιλώντας γενικότερα τώρα για την γυναικεία καλαθόσφαιρα, και από την ΑΕΚ που περιμένουμε να τη δούμε λίγο πιο δυνατή σε σχέση με το ότι έχουμε δει μέχρι τώρα, αλλά ίσως θέλει λίγο χρόνο αυτό. Ναι, η ΑΕΚ έκανε κάποιες κινήσεις από την αρχή της χρονιάς. Πήρε κάποιες παίκτες οι οποίες πίστευε ότι θα βοηθήσουν να πρωταγωνιστήσουν. Βλέπουμε ότι έχει αλλάξει τη ξένη της, έχει αλλάξει τον προπονητή της. Για να είμαι ειλικρινής, περίμενα πολύ περισσότερα από το ομάδα της ΑΕΚ. Σίγουρα δεν γίνονται ομάδες από τη μια στιγμή στην άλλη. Αυτό θέλει χτίσιμο, θέλει σωστή οργάνωση για να μπορέσουμε να δούμε και την ΑΕΚ, γιατί είναι μόνη αυτή τη στιγμή στη Λάρνακα, μαζί με τον Ζήνονα που από ό,τι νομίζω έχει γίνει μια συνεχώνευση. Ελπίζω να τη δούμε και την ΑΕΚ στο δεύτερο μισό με την αλλαγή του προπονητή και την αλλαγή της ξένης ακόμη πιο ανταγωνιστική. Πάντως έτυχε να τους παρακολουθήσω σε μια προπόνηση πριν από μια μετάδοση μάτς και είδα ότι ο κύριος Μιχαήλ κάνει πολλή δουλειά σε αυτό το κομμάτι. Ο κύριος Μιχαήλ είναι ένας προπονητής ο οποίος τον βλέπουμε τα τελευταία χρόνια και στην εθνική μας ομάδα, στα Αγόρια, που σίγουρα για να είναι κάποιος εκεί δεν νομίζω να είναι τυχαίος. Και πιστεύω, και επειδή τον γνωρίζω και προσωπικά χρόνια, νομίζω ότι είναι ένας προπονητής ο οποίος μπορεί να χτίσει και να δουλέψει ειδικά στις μικρές και στους μικρούς μας, που μπορεί να βοηθήσει ακόμη περισσότερο την ΑΕΚ να τη δούμε καλύτερη στην συνέχεια. Ωραία. Να κάνουμε ένα μικρό break εδώ, να πάρουμε και κάποιες ανάσες, να ετοιμαστούμε και για την έναρξη του αγώνα. Εσείς μείνετε κοντά μας. Good game for you, but you lost this game against ENAD. Yeah, well, we messed up on defense. We didn't play good defense in the first half, and we were trailing the rest of the game. So that kind of, you know, slowed us down, and we fought hard to get back. We just didn't. It wasn't enough. So. You think that the rebounds was one of the reasons that you lost the game? Yeah, for sure. We weren't really getting any offensive rebounds or defensive rebounds, and I'm sure they out-rebounded us. But we're a good team. We're a strong team. We're going to come back ready to fight for next game. So. We're sure for that. Have a good night. Congratulations to now, and we'll keep going. Thank you very much. Αυτά λοιπόν από την Νίκη Ήβε, να τα μεταφράσουμε εν ολίγες. Είπε ότι μείναν πολύ νωρίς πίσω στο σκορ, κυνηγήσαν να γυρίσουν στο παιχνίδι, δεν τα καταφέρανε. Ένας από τους λόγους που χάσανε ήταν τα rebound, και αμυντικά και επιθετικά δεν κατορθώσανε να κυριαρχήσουν αυτό το κομμάτι, και γι' αυτό και ήρθε αυτή η νίκη, η ήττα, αλλά σίγουρα ο Κεραυνός είναι καλή ομάδα και θα επιστρέψει στις νίκες. Να φέρουμε κοντά μας και την Έλενα την Πυλακούτα σε λίγο. Έχουμε λοιπόν την Έλενα Πυλακούτα. Έλενα, συγχαρητήρια. Μεγάλη νίκη σήμερα. Ευχαριστούμε. Ήταν και πολύ καλή εμφάνιση και από δική σου πλευρά. Έκανε ένα τρομερό double-double, 12 πόντους και 17 rebound, αν τα μέτρησα σωστά.
Εντάξει, ήταν γενικά καλή εμφάνιση για όλη την ομάδα. Μπήκαμε στο παιχνίδι χωρίς άγχος, ήμασταν το outsider. Παίξαμε όσο πιο καλά μπορούμε, πήραμε ψηλά τη διαφορά και την κρατήσαμε μέχρι τέλους. Ήταν αυτό δηλαδή που σας έδωσε την νίκη, ότι παίξατε χωρίς άγχος? Πιστεύω πως ναι, το άγχος έπαιξε μεγάλο ρόλο. Οι αντίπαλοι από ό,τι φάνηκε ήταν αγχωμένοι. Εμείς το εκμεταλλευτήκαμε και γι' αυτό πήραμε αυτή τη διαφορά. Ωραία, συγχαρητήρια ξανά και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Αυτά λοιπόν και από την Έλενα την Πυλακούτα. Ο Κεραυνός δεν μπόρεσε να νικήσει σήμερα. Η Ενάδα έκανε την μεγάλη έκπληξη, επικράτησε με το τελικό 63-57. Εμείς δεν έχουμε κάτι άλλο να σας μεταφέρουμε από το κλεισό του Στροβόλου. Από όλους όσους εργάστηκαν για να σας φέρουν ζωντανά την μετάδοση του αγώνα ανάμεσα στον Κεραυνό και την Ενάδα, να έχετε ένα καλό βράδυ.